Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Στο κόκκινο η αντιπαράθεση Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ για τα σκάνδαλα. Η αποκάλυψη του Πρωθυπουργού στη Βουλή για τις δραστηριότητες του Γενικού Διευθυντή του Πασόκ προκαλεί ασφυκτικές πιέσεις στον Γιώργο Παπανδρέου, ο οποίος πιέζεται όχι μόνο από κυβερνητικά στελέχη αλλά και από βουλευτές του Πασόκ για να πάρει μέτρα. Το θέμα αυτό αναμένεται να κυριαρχήσει στις προεκλογικού χαρακτήρα ομιλίες των γαλάζιων στελεχών στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας που αρχίζει αύριο. Η είδηση της ημέρας, ωστόσο, είναι η έφοδος του εισαγγελέα Λιώγα στο σπίτι του στενότερου συνεργάτη του Γιώργου Αλογοσκούφη. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά με τη Σοφία Δήμητσα, τη Μαρία Σπυράκη, τον Ιορδάνη Χασαπόπουλο και τον Ιάσονα Πιπίνη. Και να ξεκινήσουμε με τη Σοφία Δήμητσα. Σοφία, καλή σου μέρα και την έφοδο του εισαγγελέα στο σπίτι του στενού συνεργάτη του κ. Αλογοσκούφη. Καλό μεσημέρι, Μάρο, κυρίες και κύριοι. Σύμφωνα λοιπόν με πληροφορίες, ο εισαγγελέας Λιώγας έκανε πριν από μερικές ημέρες έφοδο στο σπίτι πολύ στενού συνεργάτη του Υπουργού Οικονομίας, μετά από ανώνυμη καταγγελία ότι εκεί υπήρχαν στοιχεία για την υπόθεση των ομολόγων. Να πούμε, Μάρο, ότι σύμφωνα με πληροφορίες στενών συνεργατών του Υπουργού Οικονομίας, επιβεβαιώνεται αυτή η έφοδος. Λένε μάλιστα ότι δεν βρέθηκε τίποτα στο σπίτι του συνεργάτη του κ. Αλογοσκούφη και μάλιστα